σήμερα λοιπόν θα κάνουμε γύρισμα. Δεν κάνω τίποτα, απλώς όχι θα σχολιάσουμε, ούτε θα σχολιάσουμε τίποτα. Απλώς θα κάτσουμε να κάνουμε ποιος άνθρωπος βάζει ακούσει μικροφωνάκι και καλώδιο χωρίς. Λοιπόν, για το μεταξύ δεν ξέρω τι μερικοί δεν θα ζηλέψει, επειδή φυσικά δεν θα έχετε μικροφωνάκι, πώς γίνεται. Και, λοιπόν, πήρα μικροφωνάκι επειδή εντάξει, είδα μικροφωνάκι τώρα στα προσφορά αυτό. Δεν πήρα το κλασικό επειδή δεν ήταν. Φυσικά δεν το βρήκα γι' αυτό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Περιμένετε λίγο. Θα βάλω αυτό που περίμενε το στηρίζω. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Θα κάνουμε από Q&A. Έχω τις ερωτήσεις στα σχόλιο. Μην να το βάλω τώρα. Εδώ δεν πειράζει. Λοιπόν, θα ακούγεται λίγο η φωνή μου βραχνιασμένη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το βίντεο. Λοιπόν, θέλω να δω άμα θα ανέβει μικρόφωνο αυτό το. Βέβαια το έχω συνδεμένο μικρόφωνο. Γιατί να μην είναι. Ελπίζω να είναι καλό βέβαια. Δεν είναι καλό βέβαια. Πώς μπορώ να συνδέσω καλώδιο. Θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις Q&A. Τις έχω γραμμένες στον υπολογιστή. Λοιπόν, ο πρώτος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ο πρώτος είναι ποιος είναι το αγαπημένο σου παστίτσιο. Λοιπόν, παστίτσιο είναι και καρμπονάρα και σουφλέ, τα πάντα είναι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Άμα την έχεις τη Revolut στα χέρια σου. Περιμένετε, επειδή τη βλέπετε αναμούρα. Περιμένω να το κάνω λίγο. Κάτσε. Όχι Revolut. Δεν μπορούμε ρε παιδιά. Απλώς να πείτε ότι εδώ πέρα για διαβάσετε τώρα Revolut. Τι να έχω, κοιτάξτε. Να μπήκαμε στη Revolut. Μόλις τώρα θα μου θα φτάσει κάτι εδώ πέρα και θα είναι σήμερα. Λοιπόν, να τη. Λοιπόν, έχω κατεβασμένη Revolut, αλλά τι ανέβασε η Revolut. Βρέθηκε το λόγο μου. Ο φίλος μου ρωτάει επειδή τέτοιο. Η Revolut είναι. Παιδιά. Αυτό δεν στέκεται το μικρόφωνο. Εδώ πέρα είναι
και πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, είμαι λίγο έτσι. Ναι, πήρα αυτά εδώ πέρα. Δεν είχα αυτό πιο ψηλό. Όχι μόνο πιο ψηλό. Λοιπόν, η δεύτερη ερώτηση είναι πώς, όχι πόσο, είσαι τοξότης όπως λες. Όχι, υδροχός είμαι. Τώρα δεν φαίνομαι σαν τοξότης, αλλά δεν είμαι τοξότης. Είμαι υδροχός. Εντάξει, αυτή η πατέντα την έχω. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Αυτό το βίντεο το κάνω για δοκιμαστικό. Να δω αν δουλεύει το μικρόφωνο. Έκανα κάποια Q&A, δύο Q&A, αλλά θα το συνεχίσω σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, τώρα πάμε. Αντίο!